Κυριάκος τώρα η πάσα που γίνεται. Βγαίνει από πίσω Κάργας, κερδίζει την μπάλα και τελικά το πλάγιο είναι για την ομάδα του Ηρακλή. Πλάγιο που εκτελείται για τον Κρυστάλλη. Κρυστάλλης δίπλα για τον Σαββίδη. Σαββίδης τώρα με την μπάλα. Θα κάνει και τη σέντρα εκεί που πάει η μπάλα. Βγαίνει ο Νανιάδης, μαζεύει την μπάλα στην αγκαλιά του. Νανιάδης τώρα το δυνατό βολέ. Κεφαλιά από τον Κυριάκο. Πρώτου Μάρη. Έρχεται ο Παχαρέλης εκεί τώρα να βοηθήσει. Το γύρισμα που θα γίνει, μπάλα πάνω στο Μπουρλουκάκι. Μπάλα είναι πλάγια out για την ομάδα του Αλεξάνδρου. Πλάγιο με τον Κάργα. Μπουρλουκάκι θα διώξει την μπάλα. Πίσω το γύρισμα που γίνεται τώρα εκεί από τον Αμανατίδη. Αλλάζουν Σμάρες, Κάργας. Σμάρες. Θα κάνει και τη σέντρα απέναντι. Μπέτας θα πάρει την κεφαλιά μπάλα έξω από την περιοχή όμως τώρα. Τιμιάδης τώρα η πάσα για τον Παχαρέλη. Το σουτ. Άρα λοιπόν που η ομάδα του Αλέξανδρου Κυρκής καταφέρνει να διπλασιάσει τα τερματά της με τον Παχαρέλη. Ύστερα από τη γρήγορη επίθεση που έγινε εκεί από τους παίκτες της ομάδας του Αλέξανδρου. Παχαρέλης είναι αυτός ο οποίος με δυνατό σουτ θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα του Τεντώνη και έτσι λοιπόν η ομάδα του Αλέξανδρου Κυλκής είναι αυτή η οποία θα διπλασιάσει τα τέρματά της και τα προηγείται της ομάδας του Ηρακλή με σκορ 2-1. Σοβαρή τώρα! Σέντρα που θα βγει μες στην περιοχή τώρα. Φεντάνης. Το διώξιμο της μπάλας για τους παίκτες του Αλεξάνδρου. Προλαβαίνει ο Κάργας. Ο Σμάρης ήταν ο οποίος θα διώξει την μπάλα. Πετάξει out. Το ελεύθερο του Τεντώνη. Και που πάει μπάλα τώρα με το χέρι μέχρι της ομάδας του Αλέξανδρου. Θα δώσουν το φάουλ για την ομάδα του Ηρακλή. Το χέρι που θα κάνει ο Ηλιάδης εκεί τώρα. Πηδάτε τώρα! Τον παππού που τον είδες στο μαγαζί. Δεν το μπορείς πλέον να τον αφήσεις σε πάνω με τα $50 συμπεριφερειακό. Μία και τέτοια φτάσω εδώ. Δεν θα ξέρω τι είναι εδώ. Όχι απλώς προλάβαινα. Θα κατήσω να μιλήσω τώρα. Τελείται το φάουλ από τον Γκέρλ. Γιοβάνοβιτς που πέρασε το παιχνίδι. Κόντρα που γίνεται εκεί τώρα. Γιοβάνοβιτς και πάλι. Το σουτ. Κόντρα. Κεφαλιά του Χαϊτίδη. Νέα κεφαλιά εκεί του Κάργα. Θα απομακρυνθεί η μπάλα από τους παίκτες του Αλεξάνδρου. Και τι έχουμε τώρα, έχουμε διακοπή καθώς δύο παίκτες της ομάδας του Αλεξάνδρου είναι πεσμένοι στον αγωνιστικό χώρο. Αλλά πάτε την από τώρα από σήμερα. Μπάλα στα πόδια τώρα του παιχτών και πάλι του Αλεξάνδρου για να συνεχιστεί το παιχνίδι και να πλησιάζουμε στο τέλος του παιχνιδιού. Κυριάκος. Την μπάλα παραγωνίζει το πλάγιο out. Πλάγιο που εκτελείται. Κέρλ. Μουρελάτος εκεί κόντρα. Μουρελάτος. Πάσα για τον Μπέτα. Μπέτας. Μπέτας τώρα. Πάσα που θα γίνει εκεί τώρα για τον Χατζή. Χατζής τώρα θα κοπεί και σε πλάγια out από το Δαγκλή. Πλάγιο εκτελέστηκε. Περνάει μπάλα. Τελεί το πλάγιο Κέρλ. Τους η μπάλα θα διώξει την παίκτη του Αλεξανδρού. Κρυστάλλης. Κάντον τώρα Κρυστάλλης τώρα με την μπάλα. Η κόντρα που γίνεται και τώρα. Κρυστάλλης αφήνει δίπλα για τον Φεντάνη. Φεντάνης να κάνει προς την μπάλια τώρα. Για τον Χατζή, Χατζής γυρίζει έξω, αλλά δεν είναι καλό το γύρισμα. Η μπάλα θα καταλήξει σε πλάγιο out. Πλάγιο out που εκτελέστηκε.
Και έχουμε τελικά νέο πλάγιο, Γιοβάνοβιτς. Τι να ξέρω πλάγιο που εκτελείται. Κεφαλιά του Χαϊτίδη. Και έχουμε φάουλ τώρα εκεί, φάουλ που κερδίζουν οι παίκτες ομάδας του Αλέξανδρου. Θα ανοίξουν την κάμερα τέρμα. Πάρουμε καφέ. Τα γναντεύουν, το έσω Πάπας. Το προηγούμενο κάμα του δεν έβγαλαμε 35 ευρώ δώσα. 30 ευρώ δώσα. Δυνατό βολέ του Κάργα. Και που πάει μπάλα τεντώνει στα βγιά, μαζέψει την μπάλα στην αγκαλιά του. Κέρλ. Κρυστάλλες. Σαββίδης στα κοπή. Όχι, κάνει. Σιγά, Μητράκη, σιγά, ήρεμα. Όλοι έχετε πληρωθεί, όλοι, άπατες. Καταλάβες. Όχι, τελευταίο μ' αφήσε. Τελευταίο απλό μ' αφήσε. Έλα από το σπίτι να τα πάρεις, θα σε κάνει τώρα. Δεν κατέβηκα από κάτω. Τι πράγμα είσαι. Τόκος. Πάρε από το μήνυμά του. Με έστειλε 2 φορές. Εσένα. Για ποιο λόγο. Για να πάω. Σε πήρε τηλέφωνο να πάει. Έτσι το ρεφερί. Λέω του Σαββίδη, λέω πες του τι μου παίρνει. Εμένα με κάλεσε 3 φορές. Ωραία μεγάλε. Πάει 3 φορές. Σάκη. Με διδαχθείς το έχεις. Σάκη. Θα πετάξουμε μαζί και θα πετάξουμε τα κέντρα. Τους άλλα που θέλετε. Να παίξω τζιμπόξ. Τι με λέει, πως είναι να τραβήξει την τελευταία. Βάζει στα παιδικά εκεί, κάνει, ράνι, μάνι, τρέχει, σαν τον τρελό. Συνέχεια στο παιχνίδι μας τώρα, Φεντάνης με την μπάλα στα πόδια, πιέζουν και ο Ρακλή. Βγαίνει σέντρα, μπάλα όμως κατευθείαν στην αγκαλιά του Ανανιάδη και έχουμε και νέα διακοπή στο παιχνίδι μας. Καθώς είναι πεσμένος στο αγωνιστικό χώρο και ένας παίκτης ομάδος ο Αμανατίδης για την ομάδα του Αλέξανδρου. 10 λεπτά το παιδί. Καλό κομμάτι ρε. Κάνει αυτό ρε, χάζεψε ρε. Το ελεύθερο του Ανανιάδη για να συνεχιστεί το παιχνίδι, εκεί που έχουμε το plug out για την ομάδα του Ηρακλή. Το πλάγιο με τον Χατζή εκτελείται για να τροφοδοτήσει τον Κέρλ. Κέρλ, το γέμισμα που θα γίνει τώρα. Μουρελάτος, θα διώξει και την μπάλα Βαχαρέλης. Κέρλ και πάλι θα πάρει την κεφαλιά. Μπάλα θα περάσει από όλους, θα διώξουν την μπάλα οι παίκτες τώρα της ομάδος του Αλεξάνδρου. Κρυστάλλες πίσω την μπάλα για τον Τεντώνη. Τεντώνης, και αυτή τη στιγμή έχουμε τελευταίο σφύριγμα από το ρέφερ για τη σημερινή αναμέτρηση που βρίσκει την ομάδα του Αλέξανδρου Κιλγής να είναι η νικήτρια του παιχνιδιού της ομάδας του Ηρακλή με σκορ 1-2 και είναι αυτή η οποία παίρνει, θα λέγαμε, την πρόκριση στην επόμενη φάση για τη διαδικασία των play-off, συνεχίζοντας στη διοργάνωση. Εδώ από το γήπεδο του Αγίου Παύλου, να έχετε ένα καλό απόγευμα, καλά να περνάτε, γεια σας. Έλα, πάμε λίγο και το φλαράκι. Ίσως να φάγει το παιδί να μην σιγανεί στα καπάκια.